Έχεις αναρωτηθεί ποτέ γιατί σου συνέβη κάτι που φάνηκε άδικο, επώδυνο ή ακόμα και χωρίς νόημα? Ίσως μία απώλεια, μία προδοσία, μία απροσδόκητη αλλαγή, μία πόρτα που έκλεισε όταν ήσουν σίγουρος ότι ήταν ο σωστός δρόμος. Είναι σε αυτές τις στιγμές, όταν όλα φαίνονται να καταραίουν, που συνήθως κοιτάμε τον ουρανό και λέμε «Γιατί Θεέ?». Αλλά αυτό που πολλές φορές δεν καταλαβαίνουμε είναι ότι ο Θεός δεν κάνει λάθη και όλα όσα επιτρέπει στη ζωή μας, απολύτως όλα, έχουν έναν σκοπό. Σήμερα θέλω να σου μιλήσω με ανοιχτή καρδιά και να σου δείξω ότι ακόμα και στη μέση της καταιγίδας Αυτός εργάζεται, ακόμα και αν δεν το βλέπεις. Ίσως σήμερα είσαι εδώ γιατί περνάς μια κατάσταση που δεν καταλαβαίνεις, κάτι που πονάει, κάτι που φαίνεται να μην έχει νόημα. Και θέλω να σου πω κάτι που δεν είναι απλώς μια όμορφη φράση, αλλά μια αλήθεια που πολλοί έχουμε ζήσει. Όλα συμβαίνουν για κάποιο λόγο. Δεν υπάρχει δάκρυ που να χύνεται χωρίς να το βλέπει ο Θεός. Δεν υπάρχει στιγμή που να ζεις χωρίς να τη χρησιμοποιεί για να σχηματίσει κάτι μεγαλύτερο στη ζωή σου. Ίσως σήμερα να μην το καταλαβαίνεις, αλλά όταν κοιτάξεις πίσω θα το κάνεις. Γιατί όταν ο Θεός επιτρέπει κάτι, το κάνει με σχέδιο, με σκοπό, με διδασκαλία, με μια κρυφή ευλογία πίσω από τον πόνο. Και αυτό που σήμερα φαίνεται χάος, αύριο μπορεί να είναι η πιο ισχυρή σου μαρτυρία. Έτσι, μείνε μαζί μου γιατί αυτό το μήνυμα είναι για σένα. Ξέρω ότι υπάρχουν πολλοί άνθρωποι που θέλουν να πλησιάσουν τον Θεό, αλλά για διάφορους λόγους δεν έχουν μια εκκλησία κοντά, δεν μπορούν να παρακολουθήσουν ή απλά δεν έχουν βρει ένα μέρος όπου να νιώθουν ήρεμοι. Γι' αυτό υπάρχει αυτό το κανάλι. Εδώ μπορείς να έρθεις όπως είσαι, από όπου κι αν είσαι, για να έχεις μια στιγμή αληθινής σύνδεσης με τον Θεό, ανεξάρτητα από την ιστορία σου, το παρελθόν σου ή την κατάσταση σου. Αυτός είναι ο χώρος σου, το προσωπικό σου θυσιαστήριο, όπου ο λόγος του Θεού μπορεί να φτάσει σε σένα χωρίς εμπόδια. Και αν αυτό το μήνυμα αγγίξει την καρδιά σου, σε προσκαλώ να κάνεις like, να αφήσεις ένα σχόλιο και να το μοιραστείς. Όχι μόνο για να μεγαλώσει το κανάλι, αλλά γιατί αυτό επιτρέπει στο YouTube να το δείξει σε πολλές άλλες ανθρώπους που, όπως εσύ, αναζητούν παρηγοριά, απάντηση και κατεύθυνση. Άνθρωποι που ίσως δεν έχουν μια εκκλησία ή ένα μέρος για να ακούσουν τη φωνή του Θεού. Εσύ μπορείς να είσαι η γέφυρα, ώστε αυτό το μήνυμα να φτάσει σε όποιον το χρειάζεται περισσότερο. Θα είσαι μεγάλη ευλογία αν το κάνεις. Στα σχόλια σε προσκαλώ να γράψεις μια σύντομη φράση, κάτι που να επιβεβαιώνει όσα θα ανακαλύψουμε μαζί σήμερα. Γράψε: «Ο Θεός έχει ένα σχέδιο, τώρα ετοιμάσου την καρδιά σου». Γιατί αυτό που θα ακούσεις μπορεί να είναι ακριβώς αυτή η λέξη που η ψυχή σου περίμενε. Και σου διασφαλίζω ότι το τέλος αυτής της προσευχής μπορεί να είναι η πιο ειδική στιγμή της ημέρας σου. Μείνε μέχρι το τέλος, δεν θα το μετανιώσεις. Μέρος 1. Όταν δεν καταλαβαίνεις τι ζεις, αλλά ο Θεός το καταλαβαίνει. Μερικές φορές είμαστε στη μέση μιας δύσκολης στιγμής και παρόλο που προσπαθούμε να κρατήσουμε την πίστη, η καρδιά μας γεμίζει με ερωτήσεις. Γιατί σε μένα? Γιατί τώρα? Γιατί έτσι? Νιώθουμε ότι όλα μπερδεύονται, ότι τα κομμάτια δεν ταιριάζουν πια και ότι το σχέδιο που νομίζαμε ότι είχαμε καταρρέει μπροστά μας. Αλλά εκεί είναι που πρέπει να κάνουμε μια παύση, να ανασάνουμε βαθιά και να θυμηθούμε μια θεμελιώδη αλήθεια. Ο Θεός βλέπει αυτό που εσύ δεν βλέπεις. Όταν εσύ βλέπεις μόνο μια σπασμένη σελίδα, Αυτός βλέπει ολόκληρο το βιβλίο. Εσύ βλέπεις ένα παρόν που πονάει, αλλά Αυτός βλέπει ένα μέλλον που θα σε θεραπεύσει. Αυτός γνωρίζει την αρχή, τη διαδικασία και τον τελικό σκοπό. Και αν δεν καταλαβαίνουμε γιατί συμβαίνουν τα πράγματα όπως συμβαίνουν, ο Θεός ποτέ δεν χάνει τον έλεγχο. Ποτέ δεν του ξεφεύγει τίποτα από τα χέρια. Στην επιστολή προς Ρωμαίους, κεφάλαιο 8, εδάφιο 28, λέει ότι σε αυτούς που αγαπούν τον Θεό, όλα τα πράγματα συνεργούν προς το καλό. Δεν λέει μερικά πράγματα, δεν λέει μόνο τα καλά πράγματα, λέει όλα. Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και αυτό που σήμερα σε σπάει μέσα σου, μπορεί να είναι αυτό που αύριο θα σε κάνει πιο δυνατό απ' έξω. Αυτό που σήμερα σε κάνει να κλαις, μπορεί να είναι αυτό που ο Θεός θα χρησιμοποιήσει για να σε πάει στο μέρος που πραγματικά πρέπει να είσαι. Και είναι ότι εμείς, ως άνθρωποι, συνήθως συνδέουμε την ευλογία με το εύκολο, με το όμορφο, με το άμεσο. Αλλά πολλές φορές η αληθινή ευλογία είναι στη διαδικασία, στον πόνο που μας διαμορφώνει,
στην αναμονή που μας οριμάζει, στην απώλεια που μας κάνει να εκτιμούμε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Δεν είναι ότι ο Θεός θέλει να σε δει να υποφέρεις, είναι ότι μερικές φορές ο δρόμος για να μεγαλώσεις περιλαμβάνει να περάσεις από πράγματα που πονάνε. Όπως ο κεραμίστας που πλάθει, πιέζει και δίνει μορφή στο αγγείο, έτσι και ο Θεός εργάζεται μέσα σου. Όταν ο Ιώβ έχασε όλα όσα είχε, τα υπάρχοντά του, την οικογένειά του, την υγεία του, ακόμα και την υποστήριξη της γυναίκας του, δεν καταλάβαινε γιατί. Ήταν στο κέντρο ενός τεράστιου πόνου, αλλά παρόλα αυτά είπε κάτι που όλοι θα έπρεπε να χαράξουμε στην καρδιά μας. Ο Ιεχωβά έδωσε και ο Ιεχωβά πήρε, ας είναι ευλογημένο το όνομα του Ιεχωβά. Αυτό είναι στο βιβλίο του Ιώβ, κεφάλαιο 1, εδάφιο 21. Τι είδους πίστη είναι αυτή? Μία πίστη που δεν εξαρτάται από το τι έχω, ούτε από το τι βλέπω, αλλά από το τι πιστεύω. Και ο Ιώβ πίστευε ότι αν και δεν καταλάβαινε τι έκανε ο Θεός παρέμενε αξιόπιστος. Ξέρεις τι είναι το πιο δυνατό? Ότι στο τέλος της ιστορίας ο Θεός αποκατέστησε τον Ιώβ. Του έδωσε το διπλάσιο από ό,τι είχε χάσει και η ιστορία του καταγράφηκε ως ένα αιώνιο παράδειγμα ότι ο Θεός δεν κάνει λάθη. Όλα όσα έζησε ο Ιώβ είχαν έναν σκοπό, αν και τη στιγμή εκείνη του φαινόταν άδικο. Και αυτό είναι που σήμερα θέλω να κρατήσεις στην καρδιά σου, ότι αν και δεν καταλαβαίνεις, αν και δεν βλέπεις την έξοδο, αν και όλα φαίνονται σκοτεινά, ο Θεός παραμένει στο τιμόνι. Αυτός δεν αυτοσχεδιάζει, αυτός δεν μπερδεύεται, αυτός δεν ενεργεί κατά λάθος. Και αν περνάς κάτι δύσκολο, είναι γιατί υπάρχει ένας λόγος που ακόμα δεν γνωρίζεις, αλλά που αυτός τον έχει ήδη ξεκαθαρίσει. Έτσι, αντί να αναρωτιέσαι γιατί, άρχισε να αναρωτιέσαι για ποιον λόγο. Για ποιον λόγο μου χρησιμεύει αυτό? Τι θέλει να με διδάξει ο Θεός μέσα από αυτό? Τι σχηματίζει μέσα μου? Τι ετοιμάζει στο δρόμο? Και αν καταφέρεις να κάνεις αυτή την αλλαγή νοοτροπίας, η καρδιά σου θα βρει ειρήνη, ακόμα και χωρίς να έχεις όλες τις απαντήσεις. Γιατί μερικές φορές δεν χρειάζεται να καταλαβαίνουμε τα πάντα, απλά χρειάζεται να εμπιστευόμαστε. Και αυτή η εμπιστοσύνη, αυτή η πίστη που δεν εξαρτάται από τις περιστάσεις, είναι αυτή που μετακινεί βουνά. Ο σκοπός πίσω από τον πόνο, αυτό που βλέπει ο Θεός ενώ εσύ υποφέρεις. Πολλές φορές στη ζωή φτάνουμε σε ένα σημείο όπου ο πόνος γίνεται τόσο βαθύς, τόσο συντριπτικός, που αρχίζουμε να πιστεύουμε ότι ο Θεός μας ξέχασε. Νιώθουμε ότι προσευχόμαστε και δεν υπάρχει απάντηση, ότι φωνάζουμε και ο ουρανός σιωπά. Απογοητευόμαστε, αγχωνόμαστε και σε ορισμένες περιπτώσεις σκεφτόμαστε ακόμα και να τα παρατήσουμε. Αλλά αυτό που δεν βλέπουμε είναι ότι εκείνη τη στιγμή που όλα φαίνονται κενά, ο Θεός εργάζεται με περισσότερη δύναμη από ποτέ στο αόρατο. Το πρώτο που πρέπει να καταλάβουμε είναι ότι ο πόνος δεν είναι σημάδι ότι ο Θεός μας εγκατέλειψε. Αντίθετα, πολλές φορές είναι σημάδι ότι είναι πιο κοντά από ποτέ, γιατί αυτός είναι σαν χειρουργός. Όταν πρέπει να χειρουργήσει, πρέπει να ανοίξει, πρέπει να κόψει και πολλές φορές αυτό πονάει. Αλλά το κάνει όχι για να σε καταστρέψει, αλλά για να σε θεραπεύσει. Όχι για να σε κάνει να υποφέρεις, αλλά για να αφαιρέσει αυτό που σε πλήγωνε μέσα σου. Ο Θεός δεν είναι θεατής του πόνου σου. Είναι ένας πατέρας που κλαίει μαζί σου και ταυτόχρονα βλέπει πέρα από τη στιγμή. Στον Ισαΐα, κεφάλαιο 55, εδάφιο 9, η βίβλος λέει ότι «Όπως είναι πιο ψηλή η ουρανή από τη γη, έτσι είναι οι δρόμοι μου πιο ψηλοί από τους δρόμους σας και οι σκέψεις μου περισσότερες από τις σκέψεις σας». Αυτό σημαίνει ότι εσύ βλέπεις ένα κομμάτι, αλλά ο Θεός βλέπει τον ολόκληρο χάρτη. Εσύ βλέπεις τη σκοτεινή μέρα, αλλά Αυτός έχει ήδη σχεδιάσει την αυγή. Εσύ βλέπεις την αποτυχία, αλλά Αυτός βλέπει ήδη τη σωτηρία. Και εδώ είναι που μπαίνει κάτι που δεν είναι όλοι διατεθειμένοι να αποδεχτούν. Ότι μερικές φορές, για να φτάσουμε στο μέρος που ο Θεός θέλει να μας πάει, πρώτα πρέπει να μας αφαιρέσει κάτι. Μερικές φορές αυτό το κάτι είναι μια σχέση που δεν σου τέριαζε, αλλά εσύ δεν το ήξερες. Μερικές φορές είναι μια δουλειά που φαινόταν τέλεια, αλλά θα σε απομάκρυνε από την κλίση σου. Άλλες φορές είναι μια περίοδος μοναξιάς που ο Θεός επιτρέπει όχι γιατί σε τιμωρεί, αλλά γιατί θέλει να μάθεις να εξαρτάσαι μόνο από Αυτόν. Γιατί όταν όλα φεύγουν και μένει μόνο ο Θεός, συνειδητοποιείς ότι Αυτός πάντα ήταν αρκετός. Κοίτα τι λέει ο Ψαλμός 34, εδάφιο 18, «Κοντά είναι ο Κύριος τους συντετριμμένους στην καρδιά και σώζει τους συντετριμμένους στο πνεύμα».
Αυτό σημαίνει ότι όταν είσαι εραγισμένος, σπασμένος μέσα σου, μακριά από το να απομακρυνθεί, ο Θεός πλησιάζει. Πλησιάζει σαν εκείνος ο πατέρας που παίρνει το πληγωμένο παιδί στην αγκαλιά του. Πλησιάζει σαν ο καλός ποιμένας που αφήνει τις 99 προβατίνες για να βρει αυτή που χάθηκε. Πλησιάζει για να σου θυμίσει ότι δεν είσαι μόνος, ότι δεν σε έχει εγκαταλείψει και ότι, ακόμα και σε αυτόν τον πόνο που νιώθεις, αυτός διαμορφώνει κάτι πολύτιμο μέσα σου. Θυμήσου ότι τα πιο πολύτιμα κοσμήματα σχηματίζονται υπό πίεση. Ο πιο καθαρός χρυσός αποκτάται στη φωτιά. Ο πιο στέρεος χαρακτήρας διαμορφώνεται στη μέση της μάχης. Και το ίδιο συμβαίνει και με σένα. Δεν καταστρέφεσαι, ετοιμάζεσαι, δεν χάνεις, διαμορφώνεσαι, δεν ξεχνιέσαι, διαδικάζεσαι από τα χέρια του Δημιουργού. Στον Ιερεμία κεφάλαιο 18, ο Θεός λέει στον προφήτη να κατέβει στο σπίτι του αγκιοπλάστη και εκεί να δει πώς ο αγκιοπλάστης δουλεύει τον πυλό στα χέρια του. Λέει το κείμενο ότι το δοχείο που έκανε χάλασε στα χέρια του και γύρισε και έκανε άλλο δοχείο όπως του φαινόταν καλύτερα να το κάνει. Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι αν και νιώθεις ότι έσπασες, ότι απέτυχες, ότι η ζωή σου ράγισε σε 1000 κομμάτια, ο Θεός δεν σε απορρίπτει. Αυτός ξαναπαίρνει τα κομμάτια και σε διαμορφώνει ξανά, σε ξαναφτιάχνει, σε ανακατασκευάζει, αλλά αυτή τη φορά σύμφωνα με το σχέδιό του, όχι το δικό σου. Και εδώ υπάρχει κάτι κλειδί. Πολλές φορές ζητάμε από τον Θεό να μας ευλογήσει, να μας πάει σε άλλο επίπεδο, να μας χρησιμοποιήσει σε μεγάλο βαθμό, αλλά δεν είμαστε διατεθειμένοι να περάσουμε από τη διαδικασία. Θέλουμε το στέμμα χωρίς να κουβαλήσουμε τον σταυρό. Θέλουμε τον σκοπό χωρίς να περάσουμε από τη δοκιμασία, αλλά όλα στη ζωή έχουν ένα κόστος. Και αν είσαι σε μια στιγμή δοκιμασίας, δεν είναι επειδή ο Θεός έκανε λάθος. Είναι επειδή ετοιμάζει σε σένα την ικανότητα να κρατήσεις αυτό που αργότερα θα σου παραδώσει. Σκέψου το έτσι, ο Θεός δεν θα σου δώσει κάτι μεγάλο αν πρώτα δεν ενισχύσει τα χέρια σου για να το κρατήσεις. Δεν θα σου ανοίξει μια πόρτα αν πρώτα δεν διαμορφώσει σε σένα την ταπεινότητα για να μπεις από αυτήν χωρίς υπερηφάνεια. Δεν θα σε βάλει μπροστά σε βασιλιάδες αν πρώτα δεν σε έχει διδάξει να υπηρετείς σιωπηλά όταν κανείς δεν σε χειροκροτεί. Και γι' αυτό, όταν όλα φαίνονται δύσκολα, όταν φαίνεται ότι ο Θεός είναι σιωπηλός, ίσως στην πραγματικότητα εργάζεται σιωπηλά, όπως ο αρχιτέκτονας που σχεδιάζει τα σχέδια πριν σηκώσει το κτίριο. Αυτό που σήμερα δεν καταλαβαίνεις, αύριο θα είναι μαρτυρία. Αυτό που σήμερα σε πονάει, αύριο θα είναι σκοπός. Γιατί ο Θεός ποτέ δεν σπαταλά τον πόνο των παιδιών του, τον μετατρέπει σε μέρος της ιστορίας που θα επηρεάσει άλλους. Έτσι, μην κοιτάς τον πόνο σαν κατάρα, κοίτα τον σαν προετοιμασία, δεν είναι το τέλος. Είναι ένα ακόμα κομμάτι της θεϊκής διαδικασίας. Γιατί θυμήσου αυτό, ο Θεός δεν κάνει λάθη, όλα συμβαίνουν για κάποιο λόγο και αν το ζεις, είναι γιατί κάτι μεγάλο έρχεται από πίσω. Μάρκος 3, όταν ο Θεός κλείνει πόρτες, φροντίζει και για σένα. Υπάρχουν στιγμές στη ζωή που μια πόρτα κλείνει απότομα, χωρίς προειδοποίηση. Μια ευκαιρία που φαινόταν σίγουρη εξαφανίζεται, μια σχέση σπάει, ένα σχέδιο δεν βγαίνει όπως περίμενες και μένεις εκεί, μπερδεμένος, πληγωμένος, αναρωτώμενος τι έκανες λάθος. Νιώθουμε ότι αποτύχαμε ή ότι κάτι μας αφαιρέθηκε και πολλές φορές του ζητάμε και τα ρέστα. Αλλά αυτό που δεν βλέπουμε εκείνη τη στιγμή είναι ότι όταν κλείνει μια πόρτα, το κάνει και από αγάπη. Ναι, από αγάπη, γιατί ο Θεός δεν ανοίγει μόνο δρόμους, τους μπλοκάρει κιόλας όταν ξέρει ότι θα σε οδηγήσουν στο λάθος μέρος. Και αυτός ο τύπος αγάπης δεν είναι πάντα ευχάριστος στην αρχή. Γιατί σημαίνει ότι θα σε απομακρύνει από αυτό που ήθελες, αλλά θα σε φέρει πιο κοντά σε αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι. Σημαίνει ότι ίσως εσύ κοιτάς προς μια κατεύθυνση, αλλά ο Θεός που έχει δει το τέλος του δρόμου σου λέει όχι από εκεί. Και είναι ότι υπάρχουν πράγματα που δεν ξέρεις. Άνθρωποι που φαίνονται σωστοί, αλλά δεν έχουν την σωστή καρδιά. Μέρη που φαίνονται ήρεμα, αλλά στην πραγματικότητα είναι παγίδες μεταμφιεσμένες. Σχέδια που φαίνονται υποσχόμενα, αλλά θα σου έκλεβαν τον χρόνο, την προσοχή και το πιο σημαντικό, τη σύνδεσή σου με τον Θεό. Γι' αυτό, όταν μια πόρτα κλείνει, αντί να παλέψεις με τον Θεό, θα έπρεπε να τον ευχαριστήσεις. Γιατί αν έκλεισε αυτή την πόρτα, είναι γιατί πίσω της υπήρχε κάτι που δεν θα μπορούσες να δεις εγκαίρος. Στο Αποκάλυψη κεφάλαιο 3, στίχος 7,
Μας θυμίζει ότι ο Κύριος είναι αυτός που ανοίγει και κανείς δεν κλείνει, και κλείνει και κανείς δεν ανοίγει. Αυτό σημαίνει ότι όταν ο Θεός ενεργεί, κανείς δεν μπορεί να το ανατρέψει. Και αν αποφάσισε να σου κλείσει κάτι, είναι γιατί κρατάει κάτι καλύτερο για σένα. Δεν εργάζεται με αυτοσχεδιασμό, εργάζεται με αιώνια οπτική και στη δική του οπτική ξέρει τέλεια τι χρειάζεσαι και πότε το χρειάζεσαι. Τώρα, υπάρχει και κάτι άλλο που πρέπει να σκεφτούμε. Πολλές φορές οι πόρτες που κλείνουν δεν είναι φταίξιμο άλλων, αλλά είναι μια άμεση απάντηση στις δικές μας προσευχές. Σου φαίνεται περίεργο. Σου εξηγώ. Του λες στον Θεό, χρησιμοποίησέ με, οδήγησέ με στον σκοπό σου, απελευθέρωσέ με από ό,τι δεν μου ταιριάζει. Και μετά, όταν αρχίζει να κινείται, όταν αρχίζει να βγάζει ανθρώπους, να αφαιρεί πράγματα, να γκρεμίζει δομές που δεν ήταν σταθερές, τότε σε πονάει. Αλλά τι περίμενες? Όταν προσεύχεσαι με ειλικρίνεια, ο Θεός απαντά με αλήθεια. Και μερικές φορές αυτή η αλήθεια πονάει, αλλά θεραπεύει. Είναι σαν έναν αγρότη που πρέπει να κλαδέψει το δέντρο. Το δέντρο δεν καταλαβαίνει την κοπή, νιώθει τον πόνο του μαχαιριού, αλλά αυτό που δεν ξέρει είναι ότι αυτή η κοπή είναι αυτό που θα το κάνει να δώσει περισσότερους καρπούς. Ο Ιησούς το είπε στο Ιωάννης κεφάλαιο 15, στίχος 2. Κάθε κλιματίδα που δίνει καρπό θα την καθαρίσει για να δώσει περισσότερους καρπούς. Καταλαβαίνεις, δεν τιμωρεί αυτόν που δίνει καρπό, τον καθαρίζει, τον φροντίζει. Και αν σήμερα περνάς από μια διαδικασία όπου φαίνεται ότι ο Θεός κόβει πράγματα από τη ζωή σου, ίσως δεν είναι επειδή κάνεις κάτι λάθος, αλλά επειδή μεγαλώνεις. Και εδώ έρχεται κάτι πολύ σημαντικό. Όταν κλείνει μια πόρτα, η πίστη σου δοκιμάζεται. Γιατί είναι εύκολο να πιστεύεις όταν όλα γίνονται όπως θέλεις, αλλά η αληθινή πίστη δοκιμάζεται όταν τα πράγματα δεν βγαίνουν όπως περίμενες. Εκεί είναι που δείχνεις αν εμπιστεύεσαι τα σχέδια του Θεού ή τις δικές σου ιδέες. Εκεί είναι που αποφασίζεις αν θα απογοητευτείς ή αν θα περιμένεις με ελπίδα. Σκέψου τον Μωυσή. Αυτός μεγάλωσε στο παλάτι, είχε τα πάντα υπέρ του, αλλά ο Θεός επέτρεψε να απορριφθεί, να αναγκαστεί να φύγει, να ζήσει στην έρημο για χρόνια. Ξέρεις γιατί? Γιατί ο Θεός δεν ήθελε ο Μωυσής να είναι πρίγκιπας της Αιγύπτου. Ήθελε να είναι απελευθερωτής. Η αληθινή του αποστολή δεν ήταν στα πολυτελή του παλάτια, αλλά στην άμμο της ερήμου, ανάμεσα στον σκλαβωμένο λαό του. Και για να τον οδηγήσει σε αυτόν τον σκοπό, πρώτα έπρεπε να κλείσει πολλές πόρτες. Το ίδιο μπορεί να συμβαίνει και με σένα. Δεν είναι ότι ο Θεός σε απομακρύνει από τον προορισμό σου, είναι ότι σε διαμορφώνει για Αυτόν. Κλείνει τις πόρτες που δεν θα σε οδηγήσουν στο σωστό μέρος και το κάνει ώστε όταν φτάσεις εκεί που πρέπει να φτάσεις, να είσαι έτοιμος. Γιατί δεν πρόκειται μόνο για το να φτάσεις, πρόκειται για το να φτάσεις με χαρακτήρα, με πίστη, με ωριμότητα, με καρδιά ευθυγραμμισμένη με τον ουρανό. Έτσι, αν σήμερα βρίσκεσαι μπροστά σε μια κλειστή πόρτα, μην απελπίζεσαι, μην νομίζεις ότι τελείωσε η ιστορία σου. Ίσως είναι μόλις η αρχή, ίσως πίσω από αυτήν την κλειστή πόρτα υπάρχει ένα νέο μονοπάτι που δεν γνωρίζεις ακόμα, αλλά που ο Θεός έχει ήδη σχεδιάσει με αγάπη και σοφία. Και αν εμπιστεύεσαι, αν συνεχίσεις να προχωράς, αν κρατήσεις ζωντανή την πίστη σου, θα δεις ότι όλα όσα έχασες ήταν απλώς ο χώρος που χρειαζόταν ο Θεός για να το γεμίσει με κάτι καλύτερο. Γιατί όταν ο Θεός κλείνει μια πόρτα, σε προστατεύει και αυτό, αν και δεν το βλέπεις τώρα, είναι μια τέλεια πράξη αγάπης. Μέρος 4. Οι σιωπές του Θεού μιλούν επίσης. Ένα από τα πιο δύσκολα στιγμιότυπα για οποιονδήποτε πιστό είναι όταν για ώρες ψάχνεις τον Θεό με όλη σου την καρδιά και φαίνεται ότι Αυτός δεν απαντά. Σηκώνεις τα χέρια σου, φωνάζεις με δάκρυα, αλλά το μόνο που νιώθεις είναι σιωπή και σε αυτή τη σιωπή το μυαλό αρχίζει να παίζει εναντίον σου. Σε κάνει να σκέφτεσαι ότι ο Θεός δεν είναι πια εδώ, ότι σε εγκατέλειψε, ότι οι προσευχές σου δεν έχουν αξία, αλλά υπάρχει κάτι που πρέπει να ξέρεις και να το χαράξεις βαθιά στην ψυχή σου. Οι σιωπές του Θεού δεν σημαίνουν απουσία, σημαίνουν διδασκαλία. Ο Θεός δεν απαντά πάντα με τον τρόπο που περιμένουμε, ούτε στον χρόνο που επιθυμούμε, αλλά αυτό δεν σημαίνει ότι σε έχει ξεχάσει. Υπάρχουν στιγμές που Αυτός κρατά σιωπή, όχι επειδή δεν σε ακούει, αλλά επειδή εργάζεται σε άλλο επίπεδο, σε άλλη διάσταση, σε μια περιοχή που εσύ δεν μπορείς ακόμα να δεις. Η σιωπή του δεν είναι τιμωρία, είναι προετοιμασία.
Είναι όπως όταν ένας δάσκαλος κάνει μια εξέταση. Κατά τη διάρκεια της δοκιμασίας, ο δάσκαλος κρατά σιωπή, όχι επειδή έχει φύγει, αλλά επειδή παρακολουθεί αν ο μαθητής έχει μάθει. Έτσι είναι ο Θεός μαζί σου. Υπάρχουν στιγμές που Αυτός σε δοκιμάζει στη σιωπή για να ενισχύσει την πίστη σου, για να δει αν θα συνεχίσεις να πιστεύεις ακόμα και αν δεν νιώθεις, αν θα συνεχίσεις να προχωράς ακόμα και αν δεν βλέπεις, γιατί η αληθινή πίστη δεν βασίζεται σε συναισθήματα, βασίζεται σε πεποίθηση. Δεν είναι να νιώθεις ότι ο Θεός είναι εδώ, είναι να ξέρεις ότι ο Θεός είναι εδώ. Στο βιβλίο του Αββακούμ, κεφάλαιο 2 στίχος 3, υπάρχει μια ισχυρή υπόσχεση που λέει «Αν και η όραση θα καθυστερήσει για λίγο, επιταχύνεται προς το τέλος και δεν θα ψευστεί. Αν και καθυστερεί, περίμενε την, γιατί σίγουρα θα έρθει, δεν θα καθυστερήσει». Αυτό μας λέει ότι αν και η εκπλήρωση της υπόσχεσης φαίνεται να καθυστερεί, ο Θεός είναι καθοδόν. Και όταν φτάσει, δεν θα φτάσει αργά, θα φτάσει ακριβώς στην ώρα Του. Αυτός είναι ο Θεός τον οποίο πιστεύουμε, ένας Θεός που ποτέ δεν αποτυγχάνει, αν και μερικές φορές μας κάνει να περιμένουμε. Κοίτα τι συνέβη με τον Λάζαρο. Στον Ιωάννη, κεφάλαιο 11, όταν η Μαρία και η Μάρθα έστειλαν να καλέσουν τον Ιησού γιατί ο αδελφός τους ήταν άρρωστος, ο Ιησούς έμεινε εκεί που ήταν για 2 μέρες ακόμα. Από ανθρώπινη σκοπιά φαινόταν σαν έλλειψη αγάπης, αλλά ο Ιησούς είχε ένα σχέδιο. Είπε «Αυτή η ασθένεια δεν είναι για θάνατο, αλλά για τη δόξα του Θεού». Και τι συνέβη? Ο Λάζαρος πέθανε, όλα φαίνονταν χαμένα, αλλά τότε, τη στιγμή που δεν το περιμέναμε, ο Ιησούς φτάνει, πλησιάζει τον τάφο και με μια μόνο λέξη τον ανασταίνει. Γιατί περίμενε? Γιατί ήθελε να τους διδάξει ότι δεν θεραπεύει μόνο, αλλά και ανασταίνει. Ήθελε να ξέρουν ότι όταν όλα φαίνονται νεκρά μπορεί να φέρει ζωή. Ήθελε να δείξει ότι η δύναμή του δεν έχει όρια, και αυτό δεν θα το είχαν καταλάβει αν όλα είχαν λυθεί γρήγορα. Το θαύμα χρειαζόταν τη σιωπή για να αποκτήσει τη δύναμή του. Η δόξα του Θεού αποκαλύφθηκε όχι πριν, αλλά μετά τον πόνο, μετά το κλάμα, μετά την αναμονή. Και πολλές φορές βρίσκεσαι σε αυτό το σημείο. Έχεις κάνει το σωστό, έχεις προσευχηθεί, έχεις πιστέψει, αλλά δεν βλέπεις τίποτα και ο εχθρός ψιθυρίζει ψέματα όπως «δεν αξίζεις πια, δεν σε ακούει, είσαι μόνος». Αλλά όχι, δεν είσαι μόνος. Διαμορφώνεσαι, είσαι στην αίθουσα αναμονής του ουρανού. Και εκεί ο Θεός κάνει κάτι που ξεπερνά ό,τι μπορείς να φανταστείς. Ο Ψαλμός 13, στίχος 1, αρχίζει με τον Δαβίδ να λέει «Μέχρι πότε, Κύριε, θα με ξεχάσεις για πάντα? Μέχρι πότε θα κρύβεις το πρόσωπό σου από μένα?» Αλλά αν διαβάσεις μέχρι το τέλος, θα δεις ότι τελειώνει λέγοντας «Αλλά εγώ στην ελεημοσύνη σου έχω εμπιστευτεί, η καρδιά μου θα χαρεί στη σωτηρία σου». Βλέπεις τη μετάβαση. Ο Δαβίδ άρχισε νιώθοντας ξεχασμένος, αλλά τελείωσε εμπιστευόμενος και αυτό είναι που μπορείς να κάνεις κι εσύ. Δεν έχει σημασία αν σήμερα νιώθεις τη σιωπή, μπορείς να αποφασίσεις να εμπιστευτείς, γιατί υπάρχει κάτι που η σιωπή επίσης διδάσκει, εξάρτηση. Όταν ο Θεός σιωπά, μαθαίνεις να ακούς πέρα από τον θόρυβο, να τον αναζητάς πιο βαθιά, να περπατάς όχι με βάση ό,τι βλέπεις, αλλά με βάση ό,τι πιστεύεις, και αυτό σε κάνει να μεγαλώνεις, σε ενδυναμώνει από μέσα, σου ακονίζει το πνευματικό αυτή. Σε αυτές τις σιωπές, μερικές φορές ο Θεός εργάζεται σε άλλους ανθρώπους, σε άλλες περιστάσεις, κινώντας κομμάτια, προετοιμάζοντας καρδιές, κλείνοντας κύκλους που δεν βλέπεις. Είναι σαν όταν κάποιος φυτεύει έναν σπόρο, τον θάβεις, ποτίζεις τη γη, αλλά περνούν μέρες, εβδομάδες στις οποίες δεν βλέπεις τίποτα. Ωστόσο, κάτω από τη γη κάτι συμβαίνει. Οι ρίζες σχηματίζονται, αποκτούν δύναμη, προετοιμάζοντας το φυτό, ώστε όταν βγει να το κάνει με ζωή και σταθερότητα. Έτσι είναι η ζωή σου τώρα. Ίσως όλα φαίνονται ήσυχα, χωρίς κίνηση, χωρίς απάντηση, αλλά κάτω από την επιφάνεια ο Θεός κινεί πράγματα που κάποια στιγμή θα βγουν στο φως. Και όταν το κάνουν, θα συνειδητοποιήσεις ότι η σιωπή του ποτέ δεν ήταν αδιαφορία, ήταν μέρος της διαδικασίας, ώστε ο καρπός να είναι μεγαλύτερος. Μην φοβάσαι τη σιωπή, μην αποφεύγεις την αναμονή. Ο Θεός είναι μαζί σου, ακόμα και αν δεν το νιώθεις, παραμένει πιστός, ακόμα και όταν όλα φαίνονται σε παύση, γιατί η αγάπη του δεν εξαρτάται από το πώς την αντιλαμβάνεσαι, αλλά από το ποιος είναι αυτός, και αυτός είναι ο ίδιος χθες, σήμερα και πάντα. Μέρος 5. Όταν η ταλαιπωρία είναι μέρος του θεϊκού σχεδίου.
Υπάρχουν στιγμές που αντιμετωπίζουμε μια δύσκολη αλήθεια να χωνέψουμε. Ότι η ταλαιπωρία μπορεί να είναι μέρος του σχεδίου του Θεού, και εδώ είναι που πολλοί άνθρωποι απομακρύνονται, μπερδεύονται ή ακόμα και επαναστατούν, γιατί έχουν πιστέψει συνειδητά ή ασυνείδητα ότι ο Θεός επιτρέπει μόνο όμορφα πράγματα, ευτυχισμένες στιγμές, ήρεμους δρόμους, αλλά η βίβλος, η ιστορία και η ίδια η ζωή μας δείχνουν μια άλλη πραγματικότητα, ότι η ταλαιπωρία, αν και μας πονά, μπορεί να είναι το σμήλευμα που χρησιμοποιεί ο Θεός για να δημιουργήσει μέσα μας το αριστούργημα που θέλει να σχηματίσει. Και όχι, δεν μιλάμε για έναν σκληρό Θεό. Μιλάμε για έναν Θεό που βλέπει πέρα από. Έναν Θεό που ξέρει ότι υπάρχουν πράγματα που τα μαθαίνουμε μόνο μέσα από την κατάρρευση, χαρακτήρες που σχηματίζονται μόνο στον πόνο, σοφία που αναπτύσσεται μόνο στη δοκιμασία. Υπάρχουν διαδικασίες που μας αδειάζουν από μέσα, και αν και δεν το ξέρουμε στην αρχή. Αυτό το κενό είναι ο χώρος που ο Θεός θα γεμίσει με μια νέα χρήση, με μια νέα όραση, με μια πνευματική βάθος που δεν θα μπορούσες να έχεις αποκτήσει διαφορετικά. Κοίτα το παράδειγμα του Αποστόλου Παύλου, ενός ανθρώπου που αφιέρωσε τη ζωή του στο να κηρύττει το Ευαγγέλιο, να μεταφέρει το μήνυμα του Χριστού με θάρρος, αφοσίωση και πάθος, και παρόλα αυτά υπέστη ναυάγια, φυλακίσεις, προδοσίες, μαστιγώσεις, πείνα, και όμως έλεγε με σιγουριά στην επιστολή προς Ρωμαίους κεφάλαιο 8, εδάφιο 18, «Γιατί είμαι βέβαιος ότι οι θλίψεις του παρόντος χρόνου δεν είναι συγκρίσιμες με τη δόξα που μέλει να αποκαλυφθεί σε εμάς». Καταλαβαίνεις, δεν αρνιόταν την θλίψη, δεν την υποτιμούσε, αλλά καταλάβαινε ότι ο πόνος είναι παροδικός και ότι η δόξα θα είναι αιώνια. Αυτό μας διδάσκει ότι δεν πρόκειται για το να αποφεύγουμε την ταλαιπωρία με κάθε κόστος, αλλά για το να κατανοούμε ότι όταν έρχεται, δεν έρχεται χωρίς νόημα. Κάθε δάκρυ μπορεί να γίνει σπόρος ευλογίας. Κάθε σκοτεινή νύχτα μπορεί να είναι το σκηνικό για να λάμψει πιο δυνατά το φως του Θεού. Κάθε πτώση μπορεί να είναι το σημείο εκκίνησης για μια πιο ώριμη, πιο σταθερή, πιο αυθεντική πίστη. Στο βιβλίο του Ισαΐα, κεφάλαιο 48, εδάφιο 10, ο Θεός λέει «Να, σε έχω καθαρίσει και όχι όπως το ασίμι, σε έχω διαλέξει σε καμίνι θλίψης». Ξέρεις τι σημαίνει αυτό? Ότι η πιο καθαρή διαδικασία δεν είναι η πιο εύκολη, αλλά η πιο έντονη. Ότι ο Θεός δεν μας επιλέγει για να μας δώσει μια ζωή χωρίς προβλήματα, αλλά μια ζωή με σκοπό. Ακόμα κι αν αυτός ο σκοπός περιλαμβάνει να περάσουμε από τη φωτιά. Αυτό δεν σημαίνει ότι πρέπει να resign ourselves to suffering. Δεν πρόκειται να αποδεχτούμε τον πόνο σαν να είναι ο μόνος προορισμός. Πρόκειται να κατανοήσουμε ότι αν είμαστε μέσα στον πόνο, υπάρχει κάτι που πρέπει να μάθουμε, κάτι που πρέπει να αφήσουμε, κάτι που πρέπει να επιτρέψουμε στον Θεό να μεταμορφώσει. Γιατί η ταλαιπωρία χωρίς νόημα πικραίνει, αλλά η ταλαιπωρία με σκοπό μεταμορφώνει. Και πολλές φορές ο εχθρός θέλει να χρησιμοποιήσει τον πόνο σου για να σε καταστρέψει, αλλά ο Θεός θέλει να τον χρησιμοποιήσει για να σε προάγει. Ο εχθρός θέλει να σε κάνει να πιστέψεις ότι έχεις τελειώσει, ότι δεν υπάρχει διέξοδος, αλλά ο Θεός λέει «Σε γυαλίζω, ενδυναμώνω τα γόνατά σου, ρυθμίζω την ακοή σου, καθαρίζω την καρδιά σου». Γιατί όταν όλα καταραίουν, όταν όλα σπάνε, είναι τότε που ο Θεός έχει την τέλεια ευκαιρία να σηκώσει κάτι νέο από τα θεμέλια. Έχεις σκεφτεί τον Ιωσήφ. Αυτός ο νέος με μεγάλα όνειρα, που προδόθηκε από τους ίδιους του τους αδελφούς, πουλήθηκε ως σκλάβος, κατηγορήθηκε άδικα και ρίχτηκε στη φυλακή. Με μια απλή ματιά όλα αυτά φαίνονταν άδικα, επώδυνα και χωρίς νόημα. Αλλά όταν διαβάζεις την πλήρη ιστορία, συνειδητοποιείς ότι κάθε κομμάτι αυτού του πόνου τον πλησίαζε στον σκοπό που είχε ο Θεός για αυτόν, να κυβερνήσει, να σώσει πολλούς και να εκπληρώσει το πεπρωμένο του. Στο Γένεση κεφάλαιο 50 εδάφιο 20, ο Ιωσήφ λέει στους αδελφούς του «Εσείς σκεφτήκατε κακά εναντίον μου, αλλά ο Θεός το κατεύθυνε για καλό, για να κάνει αυτό που βλέπουμε σήμερα, για να διατηρήσει στη ζωή πολλούς ανθρώπους». Αυτή η φράση θα έπρεπε να ηχεί στο μυαλό και στην καρδιά σου, γιατί αν περνάς κάτι που δεν καταλαβαίνεις, αν έχεις προδοθεί, απορριφθεί, κακοποιηθεί, μπορείς να κοιτάξεις τον ουρανό και να πεις «Ίσως ο εχθρός το σχεδίασε για κακό, αλλά ο Θεός θα το χρησιμοποιήσει για καλό». Ο Θεός δεν σπαταλά καμία ταλαιπωρία. Μαζεύει κάθε σπασμένο κομμάτι της ζωής σου, κάθε απογοήτευση, κάθε απώλεια, κάθε δάκρυ και τα χρησιμοποιεί για να χτίσει κάτι που θα έχει αιώνια αξία. Γι' αυτό, όταν περνάς τον πόνο,
Μην εστιάζεις μόνο σε αυτό που χάνεις. Εστίασε σε αυτό που κερδίζεις μέσα σου, γιατί μπορεί αυτό που σου αφαιρείται απ' έξω να είναι μόνο το κέλυφος που έκρυβε τον θησαυρό που ο Θεός έβαλε μέσα σου. Και αν σήμερα ζεις αυτή τη διαδικασία, δεν είσαι μόνος, δεν είσαι ο μόνος, δεν είσαι ξεχασμένος, είσαι σε διαδικασία σχηματισμού, είσαι στα χέρια του αγγιοπλάστη και το έργο του σε σένα δεν έχει τελειώσει. Αυτό που σήμερα φαίνεται ως πληγή, αύριο θα είναι ένα σημάδι νίκης. Αυτό που σήμερα σε κάνει να πέφτεις στα γόνατα, αύριο θα είναι η δύναμή σου για να σηκώσεις άλλους. Θυμήσου, η ταλαιπωρία, όταν είναι στα χέρια του Θεού, πάντα έχει έναν σκοπό και αν Αυτός το έχει επιτρέψει στη ζωή σου, δεν είναι επειδή έκανε λάθος, είναι επειδή σε προετοιμάζει για κάτι που ξεπερνά αυτό που καταλαβαίνεις τώρα. Μέρος 6. Η αναμονή δεν είναι απώλεια χρόνου, είναι μέρος του θεϊκού σχεδίου. Ένα από τα μεγαλύτερα προκλήματα για όσους περπατούν με τον Θεό είναι να μάθουν να περιμένουν. Και όχι, δεν μιλάμε για να περιμένεις λίγα λεπτά σε μία ουρά, ούτε λίγες ώρες για μία απάντηση. Μιλάμε για να περιμένεις εβδομάδες, μήνες, ακόμα και χρόνια, για κάτι που η καρδιά επιθυμεί με δύναμη. Μπορεί να είναι μια απάντηση, μια ανοιχτή πόρτα, μια αποκατάσταση, μια υπόσχεση. Και είναι σε αυτή την παρατεταμένη αναμονή, όπου πολλές καρδιές κρυώνουν, πολλοί τα παρατάνε και άλλοι απομακρύνονται, γιατί νομίζουν ότι αν ο Θεός καθυστερεί, δεν θα έρθει ποτέ. Αλλά δεν είναι έτσι. Η αναμονή δεν είναι τιμωρία, είναι ένα ιερό εργαλείο που ο Θεός χρησιμοποιεί για να ευθυγραμμίσει την καρδιά σου με τη θέλησή Του. Ο Θεός δεν εργάζεται βιαστικά. Δεν κινείται σύμφωνα με το ρολόι μας. Έχει τον δικό Του χρόνο και ο χρόνος Του είναι πάντα τέλειος. Στο Εκκλησιαστής κεφάλαιο 3 εδάφιο 1 η βίβλος λέει «Όλα έχουν τον καιρό τους και όλα όσα επιθυμούνται κάτω από τον ουρανό έχουν την ώρα τους». Αυτό περιλαμβάνει τα όνειρά σου, τις προσευχές σου, τις υποσχέσεις σου, τα πάντα. Και όταν το κατανοήσεις αυτό, μαθαίνεις να εμπιστεύεσαι. Ακόμα και όταν φαίνεται ότι τίποτα δεν κινείται, γιατί η αναμονή αποκαλύπτει προθέσεις. Ενώ περιμένεις, ο Θεός δεν εργάζεται μόνο σε αυτό που ζήτησες, εργάζεται και σε σένα. Καθαρίζει τα κίνητρά σου, ενισχύει τον χαρακτήρα σου, επεκτείνει την υπομονή σου και πάνω απ' όλα εμβαθύνει την πίστη σου. Γιατί είναι εύκολο να πιστεύεις όταν όλα πάνε καλά, αλλά να εμπιστεύεσαι όταν η σιωπή είναι μεγάλη, όταν οι απαντήσεις δεν έρχονται, όταν το τοπίο είναι θολό. Αυτό είναι που διαφοροποιεί έναν επιφανειακό πιστό από έναν σταθερό πιστό. Σκέψου τον Αβραάμ. Ο Θεός υποσχέθηκε σε έναν γιο μια μεγάλη απογόνους, τόσους πολλούς όσο τα αστέρια, αλλά δεν ήρθε την επόμενη μέρα, ούτε τον επόμενο μήνα. Πέρασαν χρόνια αναμονής, χρόνια αμφιβολιών, χρόνια ερωτήσεων και παρόλα αυτά ο Αβραάμ συνέχισε να πιστεύει. Στην επιστολή προς Ρωμαίους κεφάλαιο 4 εδάφιο 20 λέει ότι δεν δίστασε από απιστία στην υπόσχεση του Θεού, αλλά ενισχύθηκε στην πίστη δοξάζοντας τον Θεό. Αυτή η στάση τον κράτησε και αυτή η ίδια στάση μπορεί να σε κρατήσει και σένα. Το σημαντικό κατά την αναμονή δεν είναι μόνο να διατηρείς την πίστη, αλλά και να διατηρείς την πιστότητα. Γιατί όσο ο Θεός εργάζεται στην υπόσχεσή Του, εσύ πρέπει να εργάζεσαι στην υπακοή σου. Πολλές φορές η ευλογία δεν έρχεται όχι επειδή ο Θεός την κρατάει, αλλά επειδή εμείς δεν είμαστε έτοιμοι να την δεχτούμε. Η αναμονή είναι ο χώρος όπου γίνεται η προετοιμασία και όταν αυτή η προετοιμασία τελειώσει, ο Θεός δεν καθυστερεί ούτε ένα δευτερόλεπτο παραπάνω. Κοίτα το παράδειγμα του Δαβίδ, που χρήστηκε βασιλιάς όταν ήταν ακόμα ένα αγόρι που φρόντιζε πρόβατα. Υποσχέθηκε από τον Θεό ότι θα κυβερνούσε, αλλά τι συνέβη μετά? Κυνηγήθηκε, έπρεπε να φύγει, να ζήσει σε σπηλιές, να απορριφθεί. Το στέμμα ήταν υποσχεμένο, αλλά δεν ήρθε αμέσως. Πέρασαν πολλά χρόνια πριν καθίσει στον θρόνο, αλλά όλος αυτός ο χρόνος αναμονής δεν πήγε χαμένος. Ήταν ο χρόνος που ο Θεός τον διαμόρφωσε ως ηγέτη, ως πολεμιστή, ως προσκυνητή, γιατί το στέμμα που θα φορούσε απαιτούσε μία προετοιμασμένη καρδιά και αυτή η καρδιά μπορούσε να διαμορφωθεί μόνο στην αναμονή. Έτσι, αν περιμένεις κάτι σήμερα, μην κοιτάς αυτόν τον χρόνο ως απώλεια, κοίτα τον ως μέρος του σχεδίου. Ο Θεός δεν καθυστερεί, τελειοποιεί και αυτό που φαίνεται καθυστέρηση, στην πραγματικότητα είναι μια ευκαιρία για να οριμάσει κάτι. Μπορεί να είσαι εσύ, μπορεί να είναι το περιβάλλον σου, μπορεί να είναι το άτομο για το οποίο προσεύχεσαι.
ή ο τόπος που πρέπει να φτάσεις. Το σίγουρο είναι ότι όταν όλα είναι έτοιμα, ο Θεός θα δράσει, γιατί ο λόγος Του δεν επιστρέφει κενός. Στον Ισαΐα, κεφάλαιο 40, εδάφιο 31, λέει κάτι όμορφο. «Οι όσοι περιμένουν τον Κύριο θα αποκτήσουν νέες δυνάμεις, θα υψώσουν φτερά όπως οι αετοί, θα τρέξουν και δεν θα κουραστούν, θα περπατήσουν και δεν θα εξαντληθούν». Να περιμένεις τον Θεό δεν σημαίνει να μένεις ακίνητος με σταυρωμένα χέρια. Είναι να εμπιστεύεσαι σε κίνηση. Είναι να προσεύχεσαι ενώ εργάζεσαι. Είναι να πιστεύεις ενώ περπατάς. Είναι να συνεχίζεις να προσκυνάς, ακόμα κι αν δεν βλέπεις. Γιατί όταν περιμένεις με πίστη, δεν κρατάς μόνο μια υπόσχεση, κρατιέσαι από τον ίδιο τον Θεό. Και υπάρχει μια αλήθεια που πολλοί ξεχνούν: αυτό που έρχεται μετά από μια μακρά αναμονή πάντα αξίζει τον κόπο. Ο Θεός δεν θα σε αφήσει να περιμένεις για να σου δώσει κάτι μικρό αν σε κάνει να περιμένεις. Είναι γιατί αυτό που έρχεται είναι μεγαλύτερο από ό,τι φανταζόσουν. Και όχι μόνο μεγαλύτερο, αλλά και πιο ολοκληρωμένο, πιο πλήρες, πιο ευθυγραμμισμένο με αυτό που πραγματικά χρειάζεσαι. Οπότε αν σήμερα βρίσκεσαι σε αυτό το μέρος όπου φαίνεται ότι όλα είναι σταματημένα, μην χάσεις την πίστη σου. Μην νομίζεις ότι σε αγνοούν. Βρίσκεσαι στο εργαστήριο του Θεού. Γίνεσαι ρυθμισμένος σαν ένα όργανο που θα χρησιμοποιηθεί τη σωστή στιγμή. Και όταν έρθει αυτή η στιγμή, όλα όσα υπέφερες, όλα όσα αντέχεις, όλα όσα περίμενες, θα έχουν νόημα. Γιατί με τον Θεό τίποτα δεν είναι μάταιο. Και αν περιμένεις σε Αυτόν, είσαι στο καλύτερο δυνατό μέρος. Μέρος 7. Ο Θεός χρησιμοποιεί το απροσδόκητο για να σε οδηγήσει στον σωστό προορισμό. Υπάρχουν δρόμοι που φαίνονται ευθύς στα μάτια μας, αλλά δεν είναι οι δρόμοι που ο Θεός έχει σχεδιάσει για εμάς, και πολλές φορές αυτό που μας οδηγεί στον αληθινό σκοπό δεν είναι αυτό που σχεδιάζουμε, αλλά αυτό που ποτέ δεν φανταστήκαμε ότι θα ζήσουμε. Ο Θεός έχει έναν πολύ ιδιαίτερο τρόπο να μας καθοδηγεί. Μερικές φορές μας παίρνει από δρόμους που δεν καταλαβαίνουμε, που μας βγάζουν από τη ζώνη άνεσής μας, που σπάνε τις δομές μας, αλλά που, χωρίς να το ξέρουμε στην αρχή, μας οδηγούν ακριβώς εκεί που πρέπει να είμαστε. Και είναι που πολλές φορές περπατάμε με περιορισμένη οπτική, έχουμε σχέδια, στόχους, διαδρομές σχεδιασμένες στο μυαλό, και είναι εντάξει να σχεδιάζουμε, αλλά όταν αυτά τα σχέδια διακόπτονται, όταν όλα αλλάζουν ξαφνικά, νιώθουμε ότι αποτυγχάνουμε. Ωστόσο, δεν είναι κάθε αλλαγή αποτυχία, μερικές φορές είναι απλώς μια επανακατεύθυνση από τον Θεό. Αυτός βλέπει ό,τι εσύ δεν βλέπεις. Αυτός ξέρει τι υπάρχει μπροστά. Και γι' αυτό, αν σου φαίνεται ότι είναι μια οπισθοδρόμηση, στην πραγματικότητα μπορεί να είναι ο πιο άμεσος δρόμος προς τον προορισμό σου. Κοίτα την ιστορία του Μωυσή, ενός Εβραίου άντρα που μεγάλωσε στο παλάτι του Φαραώ, με όλη την Αιγυπτιακή εκπαίδευση, με όλα τα πολιτικά και κοινωνικά πλεονεκτήματα της εποχής του. Από ανθρώπινη σκοπιά φαινόταν ότι αυτός ήταν ο τόπος του, η κλίση του, η αποστολή του, αλλά ένα μόνο απρόβλεπτο γεγονός άλλαξε τη ζωή του. Έπρεπε να φύγει γιατί υπερασπίστηκε έναν Εβραίο. Έφυγε στην έρημο, έχασε όλα όσα γνώριζε, έγινε βοσκός προβάτων. Φαινόταν ότι η ιστορία του είχε τελειώσει, και ωστόσο ήταν σε αυτή την ίδια έρημο, μέσα στο απρόβλεπτο, που ο Θεός του μίλησε μέσω ενός βάτου που καιγόταν χωρίς να καταναλώνεται. Ήταν εκεί που έλαβε την αληθινή του κλίση. Καταλαβαίνεις, αν ο Μωυσής δεν είχε βγει από το παλάτι, ποτέ δεν θα είχε μπει στον σκοπό. Αυτό που φαινόταν ως απώλεια ήταν προετοιμασία. Αυτό που φαινόταν ως παρέκκληση ήταν θεία ευθυγράμμιση. Ο Θεός χρησιμοποίησε το απρόβλεπτο για να τον τοποθετήσει ακριβώς εκεί που έπρεπε να είναι. Το ίδιο συμβαίνει και με σένα. Ίσως περνάς μια κατάσταση που δεν ζήτησες, μια απώλεια που δεν περίμενες, μια μετάβαση που σε έχει αφήσει μπερδεμένο. Αλλά τι θα γινόταν αν αυτό που σήμερα σε έχει τόσο μπερδεμένο είναι ακριβώς αυτό που ο Θεός θα χρησιμοποιήσει για να σε προωθήσει προς τον αληθινό σου προορισμό? Τι θα γινόταν αν αυτή η αλλαγή που πόνεσε τόσο είναι η απάντηση που δεν ήξερες ότι ζητούσες? Ο Θεός δεν απαντά πάντα με ναι ή όχι. Μερικές φορές απαντά μετακινώντας κομμάτια, κλείνοντας κύκλους, αφαιρώντας ό,τι εμπόδιζε. Μερικές φορές η ευλογία έρχεται μεταμφιεσμένη σε διακοπή. Γιατί αυτό που εσύ βλέπεις ως εμπόδιο, αυτός το βλέπει ως πόρτα. Και ενώ εσύ αναρωτιέσαι γιατί, αυτός ήδη εργάζεται για το πώς.
Στο βιβλίο των Παροιμιών, κεφάλαιο 16, εδάφιο 9 λέει «Η καρδιά του ανθρώπου σκέφτεται τον δρόμο του, αλλά ο Ιεχωβά κατευθύνει τα βήματά του». Μπορείς να σχεδιάσεις, μπορείς να ονειρευτείς, μπορείς να χαράξεις μια διαδρομή, αλλά στο τέλος ο Θεός είναι αυτός που ρυθμίζει κάθε βήμα. Και αν εμπιστεύεσαι σε Αυτόν, ακόμα και αυτό που φαίνεται ως λάθος μπορεί να μετατραπεί σε θαύμα. Ας σκεφτούμε τη Ρούθ, μια Μωαβίτισσα, ξένη, που έμεινε χήρα, χωρίς προορισμό, θα μπορούσε να τα παρατήσει, αλλά διάλεξε να ακολουθήσει την πεθερά της, την Ναομή. Διάλεξε να περπατήσει με πίστη, διάλεξε να μην μείνει στην πίκρα. Και σε αυτή την πράξη υπακοής και πίστης, χωρίς να το ξέρει, συνδεόταν με τη γενιά του Ιησού Χριστού. Ναι, μια κοινή γυναίκα μέσα σε μια σπασμένη ιστορία ήταν μέρος του αιώνιου σχεδίου σωτηρίας. Πώς? Γιατί εμπιστεύτηκε μέσα στο απρόβλεπτο. Και είναι που πολλές φορές πιστεύουμε ότι το σχέδιο του Θεού πρέπει να είναι καθαρό, οργανωμένο, τέλειο από την αρχή. Αλλά αν κοιτάξεις όλη τη βίβλο, θα δεις ότι ο Θεός χρησιμοποιεί διαδικασίες που φαίνονται ακατάστατες, που φαίνονται λάθη, που φαίνονται απώλειες, για να πραγματοποιήσει τους μεγαλύτερους σκοπούς. Χρησιμοποιεί το μικρό, το σπασμένο, το απορριφθέν, το απίθανο. Και ξέρεις γιατί? Γιατί όταν φτάνεις στον στόχο, δεν θα μπορείς να πεις ότι ήταν από τη δύναμή σου, ούτε από την εξυπνάδα σου, ούτε από τη στρατηγική σου. Μόνο θα μπορείς να πεις ήταν ο Θεός, και αυτό δοξάζει το όνομά Του. Γι' αυτό μην απογοητεύεσαι αν το απρόσμενο χτύπησε την πόρτα σου. Μην απελπίζεσαι αν ο δρόμος σου άλλαξε χωρίς προειδοποίηση. Ίσως ο Θεός ξανασχεδιάζει τον χάρτη σου με περισσότερη ακρίβεια. Ίσως οδηγεί την ιστορία σου σε ένα επίπεδο που ποτέ δεν θα φανταζόσουν, αλλά που ήταν η ιδέα Του από την αρχή. Εμπιστεύσου, παραδίνεσαι στην καθοδήγησή Του. Ακόμα κι αν δεν καταλαβαίνεις, ακόμα κι αν σου κοστίζει, ακόμα κι αν κλαις, γιατί εκείνη τη στιγμή που όλα φαίνονται ανάποδα, μπορεί να είσαι πιο κοντά από ποτέ στην αληθινή σου κατεύθυνση. Γιατί ο Θεός δεν αυτοσχεδιάζει, ο Θεός οργανώνει. Και αν και δεν το βλέπεις τώρα, όλα τα απρόσμενα Του σήμερα μπορεί να γίνουν η ακριβής εκπλήρωση του σχεδίου που Αυτός έγραψε για σένα πριν καν γεννηθείς. Μέρος 8. Και τότε πονάει. Νιώθεις κενός. Νιώθεις ότι έχασες κάτι που σου ανήκε, κάτι που εκτιμούσες, κάτι για το οποίο προσευχήθηκες και νόμιζες ότι ήταν μέρος του σχεδίου του Θεού. Και αναρωτιέσαι, γιατί, Κύριε? Γιατί μου το πήρες αυτό ακριβώς τώρα? Αλλά εδώ είναι που μπαίνει μια βαθιά αλήθεια που πολλοί δυσκολεύονται να αποδεχτούν. Μερικές φορές ο Θεός επιτρέπει να χάσεις κάτι, όχι γιατί θέλει να σε τιμωρήσει, αλλά γιατί κάνει χώρο. Χώρο για ό,τι έρχεται. Χώρο για ό,τι πραγματικά θα οικοδομήσει τη ζωή σου. Χώρο για ό,τι δεν θα άφηνες να φύγει από μόνος σου, αλλά που Αυτός, με την αγάπη Του, αποφάσισε να μετακινήσει για σένα. Μας δυσκολεύει να αποδεχτούμε ότι η απώλεια μπορεί να είναι μια μορφή προόδου. Μας πονάει να αποδεσμευτούμε γιατί έχουμε δεθεί με το γνωστό, με αυτό που είχαμε ήδη αγκαλιάσει συναισθηματικά. Αλλά ο Θεός που γνωρίζει το αύριο καλύτερα από εμάς, ξέρει πότε κάτι έχει ολοκληρώσει τον χρόνο Του στη ζωή μας. Βλέπει πότε μια φάση έχει τελειώσει και αν και εσύ συνεχίζεις να θέλεις να μείνεις, ο Θεός λέει «Όχι πια, ήρθε η ώρα να μεγαλώσεις». Στο κατά Ιωάννη κεφάλαιο 15 στίχος 2 ο Ιησούς είπε «Κάθε κλίμα που φέρνει καρπό το καθαρίζει για να φέρει περισσότερο καρπό». Αυτό σημαίνει ότι ακόμα και όταν φέρνεις καρπό, όταν κάνεις καλά τα πράγματα, ο Θεός μπορεί να κόψει. Όχι γιατί είσαι κακός, αλλά γιατί θέλει να δώσεις περισσότερα. Και ξέρεις τι σημαίνει το κόψιμο. Σημαίνει απώλεια, σημαίνει αποδέσμευση, αλλά σημαίνει επίσης πρόοδο, πολλαπλασιασμό, σκοπό. Και είναι ότι αν ποτέ δεν αφήναμε τίποτα, αν όλα όσα αγαπάμε έμεναν για πάντα, ποτέ δεν θα μεγαλώναμε. Γιατί η ανάπτυξη δεν έρχεται στην άνεση. Η ανάπτυξη συμβαίνει όταν η ψυχή σπάει λίγο, όταν κάτι φεύγει και σε αναγκάζει να κοιτάξεις μέσα σου, να επαναξιολογήσεις πράγματα, να αναζητήσεις τον Θεό με περισσότερη ένταση. Αυτή η απώλεια, αν τη δεις με μάτια πίστης, μπορεί να γίνει το σημείο εκκίνησης για κάτι πολύ μεγαλύτερο. Ας σκεφτούμε τον Ηλία. Σε μια συγκεκριμένη στιγμή, ο Θεός του είπε να πάει σε ένα ρέμα όπου θα του έδινε νερό και ότι οι κόρακες θα του έφερναν ψωμί και κρέας. Και έτσι έγινε, αλλά μετά από λίγο το ρέμα στέγνωσε. Τι έκανε ο Ηλίας? Διαμαρτυρήθηκε,
παραπονέθηκε. Είπε ότι ο Θεός τον είχε ξεχάσει. Όχι, περίμενε τη νέα κατεύθυνση του Θεού. Γιατί καταλάβαινε ότι όταν μία πρόβλεψη στεγνώνει, δεν σημαίνει ότι η εύνοια τελείωσε. Σημαίνει ότι ο σκοπός άλλαξε. Και ακριβώς μετά από αυτό, ο Θεός τον έστειλε στο σπίτι μιας χήρας που θα χρησιμοποιούνταν για να τον στηρίξει στην επόμενη φάση. Και αυτό είναι το θέμα. Αυτό που τελειώνει δεν είναι η φροντίδα του Θεού, είναι η εποχή. Και όταν μια εποχή αλλάζει, πρέπει να είσαι πρόθυμος να αποδεσμευτείς. Γιατί αν επιμένεις να μένεις σε ό,τι δεν αποδίδει πια, θα κολλήσεις πνευματικά. Θα συνεχίσεις να αναπνέεις, αλλά μέσα σου θα είσαι στεγνός. Θα συνεχίσεις να περπατάς, αλλά χωρίς κατεύθυνση. Κοίτα τι λέει ο Ψαλμός 23. «Ο Κύριος είναι ο ποιμένας μου, δεν θα μου λείψει τίποτα». Δεν λέει ότι όλα θα παραμείνουν τα ίδια για πάντα. Δεν λέει ότι δεν θα υπάρξουν απώλειες. Αλλά λέει ότι δεν θα σου λείψει τίποτα. Γιατί, αν και κάτι φύγει, ο Θεός παραμένει ο ποιμένας σου. Ακόμα κι αν χάσεις ένα κομμάτι του δρόμου, αυτό συνεχίζει να σε καθοδηγεί. Και αν το επέτρεψε, τότε εμπιστεύσου τον. Γιατί δεν σου παίρνει κάτι χωρίς να έχει έτοιμο κάτι πιο ευθυγραμμισμένο με τον σκοπό σου. Και εδώ είναι που πολλοί σκοντάφτουν. Θέλουν το νέο, αλλά δεν θέλουν να αφήσουν το παλιό. Ζητούν πρόοδο, αλλά δεν θέλουν να αποδεσμευτούν από το παρελθόν. Αλλά ο Θεός δεν εργάζεται μέσα στην σύγχυση. Δεν γεμίζει ποτήρια που ήδη ξεχυλίζουν από ό,τι δεν ήταν. Μερικές φορές, για να έρθει αυτό που προσεύχεσαι, πρώτα πρέπει να υπάρχει διαθέσιμος χώρος. Μπορεί η απώλεια αυτή να ήταν αυτή που άνοιξε τον συναισθηματικό χώρο για να ασχοληθεί ο Θεός μαζί σου. Μπορεί αυτή η αποχαιρετιστήρια στιγμή να σε όθησε να εξαρτηθείς περισσότερο από Αυτόν. Μπορεί αυτή η κλειστή πόρτα να είναι αυτή που σε αναγκάζει να αναζητήσεις νέους δρόμους. Όχι ως τιμωρία, αλλά ως θεϊκή ανακατεύθυνση. Και αν μπορείς να το δεις έτσι, ο πόνος σου δεν θα είναι πια άχρηστος. Η απώλειά σου θα μετατραπεί σε ένα βήμα προς την κλίση σου. Γιατί μερικές φορές αυτό που έχασες δεν ήταν η ευλογία. Η ευλογία είναι αυτό που θα έρθει μετά από την εμπιστοσύνη, μετά από την αποδέσμευση, μετά από την υπακοή, χωρίς να καταλαβαίνεις. Έτσι, μην κολλάς σε ό,τι ο Θεός σου έχει ήδη ζητήσει να αφήσεις. Μην ζεις από τις αναμνήσεις του τι ήταν, γιατί το πεπρωμένο σου δεν είναι σε ό,τι έχασες, είναι σε ό,τι ο Θεός ακόμα θέλει να σου δώσει. Και αν σε αγαπά, και πίστεψέ με, σε αγαπά βαθιά, τότε μπορείς να είσαι σίγουρος γι' αυτό. Κάθε απώλεια που επιτρέπει είναι γιατί έχει κάτι μεγαλύτερο, κάτι πιο υψηλό, κάτι πιο αιώνιο που έρχεται.